Κυρίες, τι κουτσομπολεύετε, πείτε. Ξέρω ότι λέτε κουτσομπολιό τώρα. Ναι, κουτσομπολεύουμε τα φώτα της Κικής. Α, τα φώτα τα καινούρια. Τα λαμπάκια. Αλλού. Κάτσε να βγω και έξω. Εδώ τι κάνετε, κουμπάρε, ποιος θα ψήσει, εσύ? Ο Γιώργος. Ο Γιώργος, πού είναι ο Γιώργος? Τζόρτζ, δεν σε γνώρισα ρε. Τι έγινε? Έχει μορφή. Άφησες μουσί? Όχι, θαναπάτη είναι. Ντροπή. Τον έχει πάρει η Κική και ο Μιχάλης. Ναι. Τώρα καταλαβαίνω όποιος έχει πάρει. Από πού? Πες. Να βγάλουμε μια φωτογραφία, να βγάλουμε μια τρίτη φωτογραφία, μια πέμπτη, μια έκτη. Αυτό είναι κληρονομικότητα, αγόρι μου. Αυτό. Αυτό δεν αλλάζει. Εσύ Κρυθανάση τι λες? Βγάζω βίντεο. Έχουν φύνα τα παιδιά όλες τις φωτογραφίες. Να κλείνω κασάκι. Μετά μόλις βάλουμε ένα μεζέκο. Ακόμα το κουτσομπολιό, ακόμα. Μέσα στην κυρία. Είχε κάτι άλλο, να κάνει κάτι τέτοιο. Έχω και τις τρεις παλέτες highlighter, και την άσπρη και την πιο σκούρα μπλουζέτα. Εγώ να τρώω παλί και βγάζω το πακαλιάρο. Η οικογένειά σου πού είναι? Το έβγαλε το σωλήνο. Μήπως επειδή να το κατάψει. Όχι, επειδή έβγαλε το σωλήνο. Ο Βαγγέλης γιατί δεν διαλύονται. Θα βάζει τη σούλα.